Η κυρία είναι επιστήμη. Για το Πασόκια να πούμε, γιατί μας γαμάνε τις ζωές και αυτό. Εντάξει ρε μόρε. Πες τα μούτρα και έρθεις εδώ πέρα και τρως τα κυρία. Όχι εντάξει ρε. Εντάξει ρε Καραγκιόζη. Για εγώ που ρε μιλά. Και τα μούτρα και μιλάτε. Πες φωτογραφία. Ναι, κανονικά σου λέω. Τι ρε, Γιατί ρε. τώρα μην την ψάξεις τώρα, τι γιατί. Τι γιατί. Το μεταξύ το πουλό δεν είναι αυτό το καβότσι. Το πουλό! Με το θηρίο. Έκανα το μούτρο και... Πάλι πατσαβούρα. Πάρε τους μπάτσους. Νια. Πάλι πατσαβούρα. Πούλο πουτάνα. Ρίξτε ρε μαλέξι και καμιά πέτρα ρε. Πάμε δούρε μαλέκι δούρε. Πάμε. Σόλος δούρε.